Θέλουνε τώρα να μου φτιάξουν μια χωριά που έχει πάνω της στο τόπο την ασφήνεια και ένα γράμμα γοερό και μια λυσίδα βαθιά κουβαλάει την κατάρα των θεών και την πλασφήνια. Δεν θα δακρύσω ποτέ και θα φοβηθώ. Δεν θα αφήσω να μου κλέψουν τα όνειρά μου ελεύθερα ψηλά. Πολύ ψηλά πετώ κι όλοι συλλέγουν τα περήφανα κι αυτές με τα φτερά μου. Και περιμένω κι άλλα αδέρφια για να πω. 2. Σιώμα Αφροδίτη, ετών 22. Καραθεοδόρου Νικήτας, ετών 23. Μόλχο Εριέτα, ετών 23. Παπαϊωάννου Κυπριανός, ετών 23. Πορφυρίδου Καλλιόπη, ετών 23. Τσακλίδου Αγάπη, ετών 23. Τιλκερίτης Άγγελος, ετών 23. Καπετάνιου Δήμητρα Ευαγγελία, ετών 24. Αδαμίδη Αναστασία, ετών 24. Ασλανίδης Δημήτριος, ετών 26. Χατζηβασιλείου Ελισάβετ, ετών 26. Καραγεωργίου Σωτήριος, ετών 27.